Φίλες και φίλοι μου, βρίσκομαι στο Δημοτικό Οδείο της Δράμας. Σε λίγη ώρα ξεκινάει η παρουσίαση των ποιημάτων του κυρίου Γιώργου Λαμπριανίδη. Αυτόν τον εξαιρετικό ποιητή θα τον έχουμε κοντά μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω, κύριε Λαμπριανίδη. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνωρίζω. Και εγώ χαίρομαι. Περάστε. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Καθίστε. Ένας πραγματικός ποιητής και ένας κύριος πρέπει να είναι ποιητής, βασικά. Τι κάνετε, χαίρομαι πάρα πολύ που σας γνωρίζω από κοντά. Είναι πολύ ιδιαίτερη η γνωριμία. Λοιπόν, με μια βαλίτσα στο χέρι, Center TV, πάντα με το Center TV, αυτή η εκπομπή μας δίνει τόσα πολλά. Έχουμε τόσα ενδιαφέροντα. Γνωρίζουμε ενδιαφέροντες ανθρώπους που έχουν να μας δώσουν και να γεμίσουν την ψυχή μας, πνευματικά και πνευματικά. Υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα που έχουμε να δείξουμε, να δούμε, να γνωρίσουμε, αλλά σήμερα είμαι πολύ ευαισθητοποιημένη. Νιώθω μια γλύκα μέσα στην ψυχή μου. Διάβασα σε προηγούμενες μέρες, γιατί θα ερχόμουν να γνωρίσω αυτόν τον εξαιρετικό κύριο, τον κύριο Λαμπριανίδη, τον Γιώργο. Θα σας το γνωρίσω αμέσως τώρα, αλλά λέω μερικά πράγματα γιατί έχω έτσι μια χαρά, έχω ευαισθησία, με έχουν κυριολεκτικά συγκλονίσει τα ποίηματά του, σε πάρα πολύ γραφή του. Και ξέρετε κάτι, μου γλύκανε την ψυχή κυριολεκτικά. Δεν το περίμενα, αλλά τώρα που θα μιλήσουμε μαζί, θα καταλάβετε κι εσείς πόσο ενδιαφέρον έχει, πόσο βάθος ψυχής, από εκεί που δεν το περιμένεις. Είναι ένας πολύ χαρισματικός, αλλά και παράλληλα ιδιαίτερος άνθρωπος. Όμως, θα σας αφήσω να τα δείτε και μόνοι σας όλα αυτά. Προς το παρόν, θέλω και έχω την τιμή να σας γνωρίσω τον κύριο, και πάλι το λέω, Λαμπριανίδη, τον Γιώργο. Τον Γιώργο, τον ποιητή. Λοιπόν, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη, τα είπα εδώ στους θεατές μου και μου έκανε εντύπωση, δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ η κουβέντα που κάναμε λίγο νωρίτερα. Ναι. Ελεύθερος επαγγελματίας, ναι, χρόνια, ο οποίος εξακολουθεί και το επάγγελμα, ναι, κατά καιρούς, ναι, ή μόνιμα κτλ. Είναι λίγα τα χρόνια που ασχολείστε με την ποίηση, ναι, έτσι. Αυτό όμως δεν έχει σημασία μπροστά σε αυτά εδώ που έχω διαβάσει. Ναι. Και είναι πολύ εντυπωσιακό και θέλω να σας κάνω την εξής ερώτηση. Πώς γίνεται, δηλαδή είχατε μέσα σας, γιατί για να γράψει κανείς ποίηση δεν είναι εύκολο, είναι το πιο δύσκολο κομμάτι συγγραμμάτων, θεωρώ. Στη συγγραφή, στην οποιαδήποτε συγγραφή, την απλή, καταθέτει την ψυχή του, τα ακούσματά του, τις εικόνες και τα καταγράφει, έτσι, εν λευκό, ελεύθερα. Η ποίηση όμως θέλει ιδιαίτερα πράγματα, θέλει ψυχή, έχει μέσα πόνο, προσπαθεί να κάνει ομοιοκαταληξία για να κάνει καλό και στο αυτί, γιατί πολλές φορές εμείς που δεν ξέρουμε τόσα πολλά όπως εσείς οι ποιητές, θέλουμε να ακούμε την ομοιοκαταληξία, ας πούμε, στο ποίημα. Το καταλαβαίνετε, ναι, αυτό, ναι. Το νιώθετε κι εσείς από αυτούς που αγοράζουν, που παίρνουν, εν πάση περιπτώσει, που είναι οι αναγνώστες σας, ναι. Δηλαδή, περιμένει, ενώ υπάρχουν πάρα πολλοί επίσης ωραία ποίηματα που δεν τελειώνουν με ομοιοκαταληξία. Έχει να κάνει με το τι περιμένει κάποιος από αυτό που διαβάζει. Σε κάθε περίπτωση, ο προορισμός θα διαλέξει αυτόν που θέλει για να τον πάει ακριβώς εκεί που θέλει, τη στιγμή που είναι έτοιμος να πάει. Αυτός είναι ο λόγος που ξεκίνησα να κάνω αυτό το ταξίδι με τα γράμματα, όπως τα παραθέτω εδώ. Ήταν μία διαδρομή η οποία έπρεπε να μάθω πράγματα προκειμένου να μπω σε μία διαδικασία, να τα αποτυπώσω και να τα υποστηρίξω. Αυτά τα οποία γράφω υποστηρίζονται από τη λογική.
Όχι τη λογική όπως την υποστηρίζει ο άνθρωπος, όπως την υποστηρίζω εγώ. Μάλιστα. Όπως την υποστηρίζει ο τρόπος που αντιλαμβάνομαι τη λογική. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Μα αυτό έχει και τη σημασία του συγγραφέα παύλα ποιητή, ότι πρέπει να εκφράζεται και έχει το ελεύθερο και υπάρχει ο σεβασμός αυτός της ελεύθερης γνώμης, άποψης, γραφής. Ναι. Αυτό συμβαίνει και αυτό είναι το ωραίο με τον καλλιτέχνη, με τον ποιητή, με τον συγγραφέα. Όμως, εγώ επαναλαμβάνω και πάλι, είσαστε ιδιαίτερος άνθρωπος, το λέω και το ξαναλέω γιατί δεν αγαπάτε το χρήμα, έτσι. Το μισώ. Δεν είναι το ίδιο. Το μισείτε. Ναι. Μισείτε το χρήμα. Ναι. Οπότε είσαστε ένα φαινόμενο εποχής φυσικά. Βέβαια για μένα μου είναι πάρα πολύ σεβαστό, οφείλω να σας πω, και εγώ επειδή κάνω κουβέντα μαζί σας, εκφράζομαι κι εγώ παράλληλα με εσάς. Ναι. Δηλαδή μου δίνετε τη δυνατότητα να έχουμε αυτήν την επικοινωνία ναι. Και να εκφράζομαι κι εγώ, γιατί είμαστε μαζί. Και εγώ το ίδιο νιώθω. Ναι. Αλλά εσείς μου το λέτε έτσι με πολύ μεγάλη έμφαση. Ναι. Και αυτό είναι πολύ εξαιρετικό και σας τιμά ιδιαίτερα. Ξέρεις γιατί το μισώ το χρήμα? Γιατί κοστολογεί ανάγκες, κοστολογεί ζωές, κοστολογεί τα πιο απλά πράγματα, τα οποία θα έπρεπε να είναι χωρίς προϋποθέσεις. Το χρήμα είναι προϋπόθεση. Όχι άμεση, έμεση, αλλά προϋπόθεση. Και οτιδήποτε δημιουργεί προϋπόθεση σε κάποιον ο οποίος βιώνει, είναι κάτι το οποίο το απεχθάνομαι. Το οποίο σε δεσμεύει γενικότερα, σου δημιουργεί πολλές σκέψεις, πολλές ανάγκες, γιατί δεν σταματάει ποτέ και πουθενά, έτσι. Έτσι. Δεν σε αφήνει να ζήσεις. Σε δημιουργεί άγχος, αποθυμένα. Από μικρό παιδί, ποια μαθήματα σας άρεσαν περισσότερο? Κανένα. Αλήθεια. Ναι. Στην πρώτη λυκείου έμεινα στα νέα ελληνικά. Αλήθεια. Ναι. Είμαι δυσλεκτικός. Και οτιδήποτε συχαίνομαι περισσότερο από όλα, πέραν του διαβάσματος, είναι το σχολείο. Γιατί σαν παιδί που δεν μπορούσε να αντιληφθεί αυτά τα οποία του δίνανε να μάθει, προσπαθούσα να κρυφτώ από αυτά μέσω μιας συμπεριφοράς που θα μπορούσε να γίνει ανεκτή, προκειμένου να μην υπάρχει η παρουσία μου, τουλάχιστον σε βαθμό που θα έδινε στόχο. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω σε αυτή την περίπτωση και να ακούσουν και οι γονείς παράλληλα, για να δίνουμε και τα μηνύματά μας, ότι ουδέν κακό αμυγές καλού. Όλη αυτή η δυσλεκτικότητα, λοιπόν, η οποία όντως καθιστά τον άνθρωπο να αποφεύγει και να μην αγαπάει καθόλου το διάβασμα. Γενικά. Ναι. Έτσι. Και το γράψιμο. Όχι όμως τη μάθηση. Όχι ναι, εννοείται. Και μάλιστα υπάρχει και πολύ περισσότερη εξυπνάδα κιόλας. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Είναι τελείως διαφορετικό το ένα με το άλλο. Αλλά λέω και πάλι ότι ουδέν κακό αμυγές καλού, όλο αυτό σας οδήγησε στη γραφή των ποιημάτων. Τελικά. Όλο αυτό σκάλισε μια πορεία στη ζωή μου. Η ζωή είναι σοφή. Δεν κάνει λάθη. Δημιουργεί τα μονοπάτια έτσι ώστε το τελείωμά τους να πάει εκεί που θέλει. Ό,τι έχω βιώσει με έχει οδηγήσει εδώ που είμαι αυτή τη στιγμή. Δεν ήταν ευχάριστο, δεν το επέλεξα, αλλά θα το πάω γιατί αξίζει τον κόπο. Γιατί μου δίνει τη δυνατότητα να πράξω και να δημιουργήσω πράγματα τα οποία πιστεύω θα ωφελήσουν κάποια στιγμή κάποιους ανθρώπους. Η ζωή σας ήταν μοιραία? Όχι, μια χαρά ήταν. Δηλαδή δεν είχε έτσι κάποιους πόνους περάσατε, προσωπικά θέματα τα οποία να ήταν έντονα, τα οποία θα μπορούσαν να στιγμάτιζαν την ψυχή σας, να σας έχουν αφήσει κάποιους πόνους, γιατί μέσα από τις εμπειρίες μαθαίνουμε, έτσι, καλλιεργούμεθα και έχουμε, δηλαδή αντιμετωπίζουμε τα πράγματα διαφορετικά. Εσείς πώς όταν περάσατε? Δεν μπορείς να μάθεις. Γενικά θέλω να μου πείτε, ήταν όμορφη η ζωή σας, πώς ήταν? Εξαιρετική. Α, ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Όταν δεν μπορείς όμως να μάθεις αυτά που σου δίνουν έτοιμα, προσπαθείς να ανακαλύψεις αυτά που θα μάθεις. Πολύ ωραίο αυτό που λέτε. Όταν προσπαθείς να ανακαλύψεις αυτά που πρέπει να μάθεις, αυτά που θες να μάθεις, δημιουργείς αισθήσεις που θα σε βοηθήσουν να το κάνεις.
Και σε αυτή τη διαδικασία άρχισα να αισθάνομαι πράγματα τα οποία δεν θα μπορούσα να το κάνω αν δεν ζόριζα πάρα πολύ τον εαυτό μου. Μάλιστα. Κατά συνέπεια, η αντίληψη η οποία δημιούργησα βάσει του τρόπου που όρισε η ζωή να λειτουργήσω, μου έδωσε τη δυνατότητα να αντιλαμβάνομαι καλύτερα την πραγματικότητα. Να μετατρέπω τις αλήθειες σε ψέματα. Ωστόσο, αντιλαμβάνεστε την πραγματικότητα, αλλά δεν αγαπάτε τη λογική. Η λογική είναι παράλογη. Γιατί η λογική η οποία διαχειρίζεται ο άνθρωπος βασίζεται σε ό,τι πιο πολύ μισώ, στο χρήμα. Δεν μπορεί να μισείς το χρήμα και να αγαπάς τη λογική. Εσείς τι αγαπάτε, κύριε Λαμπριανίδη? Τους ανθρώπους, τα ζώα. Οτιδήποτε δεν μπορεί να πει την άποψή του για να επιβιώσει. Οτιδήποτε υστερεί σε σχέση με κάτι που υπερτερεί. Οτιδήποτε είναι αδύναμο, λοιπόν, δίνεται πολύ μεγάλη βάση στις αδυναμίες γενικότερα. Ναι. Μπράβο σας. Μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση ο χαρακτήρας σας, διότι, ξέρετε, στην εποχή αυτή που ζούμε, δυστυχώς, που περνάμε γιατί η παρακμή είναι πνευματική πρωτίστως. Δεν είναι οικονομική, πόσο μάλλον και για σας που δεν αγαπάτε και το χρήμα, εννοείται, οπότε, αλλά πρέπει να το αναφέρω αυτό, γιατί ζούμε και βιώνουμε πνευματική παρακμή. Ναι. Οπότε και μόνο που το λέτε αυτό, σας τιμάει ιδιαίτερα. Σας τιμάει γιατί σας τιμάει. Αναγκάζομαι να πω ότι σας τιμάει, αν και είναι αυτονόητα αυτά, θα έπρεπε να είναι αυτονόητα για όλους μας και τώρα δίνουμε έμφαση στο αυτονόητο το οποίο... Στη δική μου λογική δίνεται έμφαση. Αυτή είναι η δική μου λογική, η οποία δεν ταιριάζει καθόλου με τη λογική όπως την ορίζει η ζωή, όπως την ορίζει η καθημερινότητα. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Στα βιβλία αυτά περιγράφω τη δική μου λογική. Περιγράφω κανόνες και κώδικες οι οποίοι θα πρέπει να υπάρχουν σε αυτή τη ζωή. Πείτε μου λίγα λόγια έτσι για την καθημερινότητά σας. Πώς ξεκινάει η μέρα σας, ας πούμε, έτσι, για να καταλάβω πώς σκέφτεστε, εφόσον πραγματικά εσείς αγαπάτε τα αδύναμα όντα γενικότερα και δεν υπάρχει λογική, τη θεωρείτε παράλογη τη λογική. Εγώ μέχρι στιγμής, όχι γιατί είμαι δίπλα σας, αλλά θέλω να σας πω και να πω εδώ στους φίλους μου και στις φίλες μου ότι συμφωνώ απόλυτα. Γιατί αυτοί που με ξέρουν, καταλαβαίνουν γιατί ξέρουν και το δικό μου χαρακτήρα. Και μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, ειλικρινά σας λέω, ότι βρήκα έναν άνθρωπο, φίλες και φίλοι μου, αγαπημένοι μου, που θα μπορούσα να μιλήσω και θα μπορούσατε να μιλήσετε κι εσείς. Να διαβάσετε τα βιβλία του κυρίου Λαμπριανίδη, αξίζει τον κόπο, διότι δεν είναι απλώς ένας ποιητής. Υπάρχουν συγγραφείς, υπάρχουν ποιητές, χιλιάδες, αλλά... Εγώ πρώτη φορά αντιμετωπίζω έναν άνθρωπο έτσι που με έχει ευαισθητοποιήσει πάρα πολύ. Δεν θέλω να πω άλλες λέξεις. Το λέω όσο πιο κομψά γίνεται και αν μπορούσα να σας μεταδώσω αυτή τη γλυκιά ανατριχύλα που νιώθω έχοντας τον κύριο Λαμπριανίδη δίπλα μου, ειλικρινά αλλά θέλω να σας το πω και επειδή ξέρετε ότι μιλάω πάντα ειλικρινά, σας το μεταδίδω τουλάχιστον με τα λόγια. Και ο λόγος μου είναι νόμος για μένα. Είναι συγκλονιστικός σε ανθρωπιά, σε ποιότητα μυαλού και σε ψυχή. Αυτό που αυτή τη στιγμή, αυτά τα χρόνια τα οποία διανύουμε, μας λείπουνε. Και τέτοιους ανθρώπους τους έχουμε ανάγκη. Ειλικρινά μας είναι πολύ αναγκαίοι. Λοιπόν, εγώ σε αυτή τη στιγμή θα ήθελα να διαβάσω ένα ποίημα, αυτό που μου άρεσε λιγάκι προηγουμένως, να το μεταφέρω εδώ στους θεατές μας. Αυτό είναι, εδώ είμαστε. Νούμερο 36 νομίζω. Το νούμερο 36. Εδώ είστε. Αχα. Λοιπόν, σου ζήτησα ψυχή να ησυχάσεις. Τα θέλω και τα πρέπει να ξεχάσεις. Εμένα να κοιτάξεις τα κλεφτά, τα όνειρα που έκανα παλιά.
Τα μάτια να στεγνώσεις από το κλάμα, το γέλιο να γυρίσει στο κορμί. Τα θέλω και τα πρέπει να είναι αντάμα, ζωή να γευτεί η προσμονή. Ζητώ πολλά, θα τα βρω, θα τα πάρω, θα τα κλέψω στην ανάγκη, θα το δεις. Αν χρειαστεί και την άνοιξη θα πάρω, για να βγάλω την καρδιά μου από τη στραβή. Προσμένω έναν Μάιο για μένα, ονείρων και ελπίδας οδηγό, ζωής και ευτυχίας καμωμένα, όνειρα φτιαγμένα για εμένα. Πω, είναι εξαιρετικό, είναι απίστευτο, είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο. Είναι πάρα πολύ απλό. Είναι πάρα πολύ απλό. Λοιπόν, εδώ μέσα έχει και δύναμη. Έχει και ευαισθησία, έχει και δύναμη. Και λέει μόνος του, και θα τα βρω και θα τα πάρω. Και έχει και το δώσιμο της ψυχής. Και άμα δεν γίνεται έτσι, εγώ θα τα βρω και θα τα πάρω. Αυτό με τρέλανε, κυριολεκτικά. Η ηρεμία έχει τεράστια δύναμη. Αυτή η ηρεμία δίνει στη ζωή την ουσία. Μπορείς να κερδίσεις τα πάντα δίνοντας. Ήρεμα, χωρίς εντάσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Σε αυτό το περιβάλλον, όπως είναι δομημένο έξω από εδώ, υπάρχει τεράστια δύναμη, αλλά υπάρχει τεράστια αρμονία. Αυτή η αρμονία δημιουργεί αυτό το υπέροχο πράγμα που βιώνουμε. Έτσι πρέπει να είμαστε και στη ζωή μας. Πιστεύετε στο Θεό? Βεβαίως. Μπράβο. Μπράβο. Σας δίνει δύναμη ο Θεός φυσικά, έτσι. Δηλαδή η πίστη σας είναι πίστη καθαρή, όπου γιατί μιλάτε για αρμονία, γιατί ο Θεός έχει φτιάξει τα πάντα εν αρμονία. Ερμηνεύω τον Θεό όπως θα έπρεπε να τον έχουμε ερμηνεύσει χιλιάδες χρόνια πριν. Σωστά. Γιατί ο Θεός δεν θέλει να τον ερμηνεύουμε με τον τρόπο που μας συμφέρει, αλλά με τον τρόπο που μας έδειξε ο ίδιος. Κάποιος ήρθε εδώ, Θεός, και σταυρώθηκε και πήρε τις αμαρτίες μας. Και εμείς νομίζουμε ότι επειδή Αυτός πήρε τις αμαρτίες μας, εμείς έχουμε δικαίωμα να κάνουμε. Έχουμε δικαίωμα να κάνουμε, αλλά να τις πάρουμε πριν φύγουμε. Είναι συγκλονιστικός. Φυσικά, γιατί μας έπλασε κατ' εικόνα και καθομοίωση. Αυτό που δεν ξέρουμε όμως... Μας κατέστησε αγίους. Μας άφησε αυτό το έργο να το ακολουθήσουμε όπως τη δική του την πορεία. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Αυτό που δεν μας είπε και πρέπει να καταλάβουμε και να το αντιληφθούμε είναι ότι ο Γολγοθάς είναι η ζωή που ζούμε. Και πόσο ανηφορικός και δύσκολος είναι, έχει να κάνει με ό,τι κάνουμε και ό,τι δεν κάνουμε στη ζωή που ζούμε. Είναι πάρα πολύ όμορφα όλα αυτά που μου λέτε και δεν θέλω να πω ότι απλώς είναι συγκλονιστικά, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφα. Είναι τόσο ωραία, είναι τόσο σπάνια, γι' αυτό και το λέω και το ξαναλέω και ειλικρινά θέλω να σας συγχαρώ πάρα πολύ. Θέλω να σας ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου να έχετε εμπνεύσεις ωραίες, να βγάζετε έτσι την ψυχή σας, όπως τη βγάζετε, όπως τη μεταφέρετε εδώ πέρα μέσα σε αυτά τα εξαιρετικά ποίηματα. Μπράβο σας. Αυτό που με ενδιαφέρει και είναι το στοίχημα που βάζω κάθε μέρα που ξυπνάω, είναι όταν κοιμάμαι το βράδυ να έχω κάνει τον κόσμο λίγο καλύτερο. Για μένα είναι αρκετό. Καταλαβαίνετε τι μας είπε. Αυτό και μόνο λέει πολλά. Φίλες και φίλοι μου, ο κύριος Γιώργος Λαμπριανίδης, αυτός ο εξαιρετικός ποιητής και άνθρωπος πάνω απ' όλα, θέλει να κάνει, αυτό τον ενδιαφέρει. Ξαναπείτε το ακόμη μια φορά, να το ακούσουν λίγο οι θεατές μας. Σας ενδιαφέρει να κάνετε? Τον κόσμο λίγο καλύτερο. Είναι αρκετό. Αν το κάνουμε όλοι αυτό, θα ζούμε σε έναν άλλο κόσμο.
στην παράσταση, τέλος πάντων, στη θεατρική παράσταση, είδα τον Γιώργο και πραγματικά ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, γιατί νομίζω ότι ο ρόλος ήταν πολύ ωραίος. Μπορεί να ήταν μικρό σχετικά με της Ελένης ή του Αντωνάκη και τον άλλα, αλλά ήταν κομβικός και περνούσε ωραία, ας πούμε, μηνύματα. Και, εν πάση περιπτώσει, του είπα όταν έδωσα συγχαρητήρια σε όλους τους ανθρώπους εκεί που κατέθεσαν την ψυχή τους και στη φίλη μου την Αθηνά και στον Γιώργο. Ξέρεις τι με έκανε αυτό, μέχρι να βρω το ρόλο του σοφέρ. Ναι. Ξέρεις τι με έκανε. Θα μας τα πεις μετά. Του είπα να έρθει, ας πούμε, μια μέρα επάνω στο γραφείο εκεί που προσωρινά βρίσκομαι, το Αντιπεριφερειάρχη, δεν θα είμαι για πάντα, να πιούμε έναν καφέ και να τα πούμε. Ρε φίλε, του λέω, χαθήκαμε, έλα να πιούμε έναν καφέ, ας πούμε. Και όντως μετά από λίγες μέρες ο Γιώργος ήρθε, ήπιαμε έναν καφέ και ήρθε μέσα. Το καφέ τον έκανε ο ίδιος. Ναι, αλήθεια είναι. Ήρθε μέσα με αυτά τα 2 βιβλία. Και μου τα δίνει και παθαίνω ένα δεύτερο σοκ. Γιατί, εντάξει, δεν μπορώ να ξέρω ο καθένας στο διάβα της ζωής του, τι έχει κάνει. Τα ξεφίλησα αμέσως, λίγες ώρες μετά που έφυγες και ξάδιασα από το γραφείο. Κάθισα, ας πούμε, αφιέρωσα ένα χρόνο, ας πούμε, και εντυπωσιάστηκα. Κάναμε και μια κουβεντούλα για κάποια πράγματα που δεν ήξερα τότε όταν ήμασταν συμμαθητές και εντυπωσιάστηκα ακόμα περισσότερο. Αυτά τα κρατάμε για μας. Ναι. Και του είπα μετά από λίγο καιρό, τον πήρα τηλέφωνο, θέλω να έρθεις ξανά στο γραφείο να ξαναπιούμε καφέ. Και ήρθε στο γραφείο και του λέω, Γιώργο, εγώ θέλω αυτά εδώ πέρα, τα 2 σου βιβλία, τις 2 ποιητικές συλλογές, να τις κάνουμε μια παρουσία, σαν και εσύ βέβαια το θέλεις. Εμείς σαν ομαρχία, σαν αντιπεριφέρεια, δεν κάνουμε έτσι εκδηλώσεις πολιτιστικού περιεχομένου, εκτός από 2, τη Δραμηνογνωσία και το Φεστιβάλ Βία Εγνατία, που εκείνο γίνεται το φθινόπωρο. Στο προσεχές διάστημα είναι Δραμηνογνωσία. Σαν παράλληλη εκδήλωση της Δραμηνογνωσίας, θέλεις, ας πούμε, να βάλουμε και την παρουσίαση αυτών των 2 ποιητικών συλλογών. Και νομίζω ότι ασμένος αποδέχτηκε την πρόταση ο Γιώργος και αρχίσαμε να συζητάμε τις λεπτομέρειες, να ψάχνουμε τις ημερομηνίες την ώρα και είμαστε σήμερα σε αυτή την ευχάριστη θέση. Να παρουσιάσουμε δημόσια, επίσημα αυτά τα 2 πονήματα του φίλου μας του Γιώργου. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο, γιατί θα ακούσουμε και τον ίδιο τον Γιώργο και τα κορίτσια που είναι εδώ δίπλα μας να μας πούν περισσότερα. Αλλά αν χρειαστεί να πάρω το λόγο και να παρέμβω, νομίζω δεν θα υπάρξει πρόβλημα, έτσι. Ωραία. Όχι, θα έχουμε μια ανοχή εύλογη. Εξάλλου βλέπετε ότι είναι κάτι πολύ αυθεντικό και αληθινό αυτό που κάνουμε. Καθόλου φτιασιδωμένο και fake, να το πούμε και ελληνιστή και αγγλιστή. Οπότε, Γιώργο, ο λόγος εσένα, η βραδιά είναι δική σου και συγχαρητήρια. Εγώ θέλω να πω μόνο ένα πολύ μεγάλο μπράβο και πολλά συγχαρητήρια που ό,τι είχε η ψυχούλα σου το έβγαλες, το κατέθεσες στο χαρτί και γι' αυτό κράτησε εδώ, το αξίζει ένα δυνατό. Δεν είχα πρόθεση να κάνω παρουσίαση. Γι' αυτό κάνουμε σήμερα παρουσίαση 2 συλλογές. Γιατί δεν με ενδιαφέρει η παρουσίαση, δεν με ενδιαφέρει η δημοσιότητα. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να υπάρχω εκεί μέσα. Αυτά είναι δρόμοι. Θα βρουν αυτούς σε κάθε περίπτωση που τα έχουν ανάγκη και θα τα περπατήσουν. Βρέθηκε ο Γρηγόρης και μου είπε πρέπει να κάνουμε παρουσίαση. Και επειδή είμαι καλός μαθητής, πέραν των άλλων, βασικά όταν έλεγε μάθημα στην 1η Λυκείου, νόμιζα ότι το βιβλίο το έγραψε ο ίδιος. Μιλάμε, είχε έναν τρόπο να λέει μάθημα, λέω τώρα το βιβλίο δεν υπάρχει, εδώ ο ίδιος το έγραψε. Εσύ δεν το είχες διαβάσει ποτέ. Ποτέ. Μετά συνειδητοποίησα ότι δεν μπορεί να έχει διαβάσει όλα, να έχει γράψει όλα τα βιβλία, οπότε άρα διαβάζει. Και όταν μου λέει, ας πούμε, ξέρεις Γιώργο, πρέπει να κάνουμε παρουσίαση, λέω Γρηγόρη να την κάνουμε. Σε κάθε περίπτωση τα βιβλία αυτά είναι διαδρομές, τα οποία κάποια στιγμή θα βρουν αυτούς που τα έχουν ανάγκη, για να πάνε μαζί τους εκεί που η ζωή θέλει να πάει τον καθένα. Είναι κωδίκοι συμπεριφοράς, είναι γνώμες, είναι απόψεις, είναι λάθη που τα έχω δει σωστά, είναι σωστά που κάποιοι θα τα πούν λάθος, σίγουρα είναι η ψυχή μου. Και έχω να δώσω πολλά ακόμα. Αυτά είναι για αρχή. Από εκεί και πέρα, ο χρόνος θα δείξει
αν είναι σύμμαχος με ό,τι αντιλαμβάνομαι εγώ ως πραγματικότητα. Μέχρι τότε θα είμαι εδώ. Αυτό. Επειδή και ο Γρηγόρης έχει πολλή δουλειά, είναι... Εδώ είμαστε. Ναι. Και δεν πρέπει ούτε να κουράσω, ούτε να κάνω κατάχρηση του χρόνου που έχετε αφιερώσει και σας ευχαριστώ. Θα είναι κάτι πάρα πολύ σύντομο, ίσα-ίσα να πάρετε μία γνώμη, να έχετε μία άποψη, αυτά τα οποία, μία γεύση όπως λέει και η Σοφία, από αυτά τα οποία παράγει η λογική μου. Και ξεκινάω με την κυρία Αναστασία, η οποία θα πει 2 ποίηματα. Από την δεύτερη ποιητική συλλογή, ονομάζεται «Οφθαλμών ακούσματα». Οποιοςδήποτε, για οποιονδήποτε λόγο, επειδή δεν μπαίνω σε καλούπια, δεν έχω την απέτηση κι εσείς να μπείτε σε καλούπια. Οποιοςδήποτε θέλει να ρωτήσει οτιδήποτε, να το ρωτήσει. Το πρόβλημα είναι ότι θα απαντηθεί. Αναστασία. Εγώ δεν ξέρω γιατί είμαι εδώ. Αλήθεια. Αποποίηση. Ένας λόγος που είμαι εδώ είναι η Κετούλα. Για να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς, γιατί είναι το γονίδιο, η μητέρα του Γιώργου δεν θα μπορούσε να έχει άλλο γιο. Και άλλη μαμά ο Γιώργος και η Μελίνα, που είναι εκπαιδευτικός. Και εμείς είμαστε περήφανοι που τον γνωρίζουμε. Κετούλα μου. Και όταν μου ζήτησε ο Γιώργος να κάνω έτσι αυτήν την παρουσίαση ψυχής, το λέω εγώ, γιατί αποποίηση δεν γνωρίζω. Μπορεί σήμερα να καταλάβω κάποια πράγματα και ένας λόγος και με τη θεοπίστη που σήμερα τη γνώρισα, που είμαι εδώ, είναι γιατί πιστεύω στους ανθρώπους που καταθέτουν την ψυχή τους και τη δίνουν και απλόχερα σε όλους εμάς τους αναγνώστες. Θέλω να πιστεύω ότι θα μπορέσω να αποδώσω στο ελάχιστο κάτι. Συγχωρέστε με αν κάνω κάποιο εκφραστικό έτσι. Θα ήταν πολύ ωραίο, το σκεφτόμουν το μεσημέρι, ο Γιώργος να τα διαβάσει, γιατί φαντάζομαι ότι θα βγάζε το συναίσθημα και της γραφής. Συνήθως αφού το κάνουν άλλοι, θα προσπαθήσω να αποτυπώσω έτσι όσο καλύτερα μπορώ. Δεν επέλεξα τυχαία αυτά που θα διαβάσω, θα αναγνώσω. Προσπάθησα, όταν το πήρα πριν μήνες, το διάβασα, δεν κατάλαβα, σας το είπα και πριν πολλά, δεν το λέω για να έτσι χαλαρώσω το κλίμα, δεν κατάλαβα πολλά. Αυτά που με άγγιξαν όμως ήταν αυτά που τα είχα τότε σημειωμένα και τώρα τα τσέκαρα. Οπότε θα δούμε ποιους θα αγγίξουμε και για ποιο λόγο, τον καθένα ξεχωριστά. Σε ευχαριστώ που επέλεξες να είμαστε και εγώ εδώ και ας δούμε τι έχει γράψει ο Γιώργος. Ζω για το όνειρο εγώ, εκείνο το λίγο, το μικρό, που θα κάνω στη ζωή δώρο μέσα από την ψυχή. Θα φωτίσω τα στενά της ψυχής στα σκοτεινά, την αλήθεια να γευτούν και παντού να ακουστούν. Του μυαλού μου τα στραβά που ορίζει η καρδιά, για τον κόσμο τον κακό, που πολύ τον αγαπώ. Θα τον κάνω όμως μια χάρη, ίσως μια ζωή μου πάρει. Θα τον δώσω προσδοκία, εκεί είναι η ουσία. Καλύτερος να γίνει, τη ζωή να μην την κρίνει, με χρώματα και με απόψεις, με χαμόγελου της όψης. Να αξίζει να χτυπά των παιδιών μας η καρδιά, σε έναν κόσμο με αγάπη, έστω και αν είναι σκάρτη. Πολλά σημεία με σταμάτησαν, γιατί δείχνουν ότι στη ζωή μας πρέπει να έχουμε όνειρα και στόχους. Νομίζω ότι εγώ όμως δεν θα μπορέσω να απαντήσω σε κάποια απορία σας, γιατί ο δημιουργός είναι ο Γιώργος. Μπορείτε να κάνετε και αυτό. Μελίνα, ως αδερφή και εκπαιδευτικός, θέλουμε την άποψή σου. Έχεις να ρωτήσεις κάτι πάνω σε αυτό που άκουσες? Όχι. Δεν έχω να ρωτήσω κάτι. Θέλω να πω όμως. Να της δώσουμε το μικρόφωνο. Έλα, Μελίνα. Νομίζω η θέση σου είναι. Θα συγκινηθώ. Πρέπει, επιβάλλεται. Ναι. Ο μικρός μου αδερφός μεγάλωσε και
μεγάλωσε και η ψυχή του, διευρύθηκε το μυαλό του και απέκτησε την ικανότητα να μας περνάει τις σκέψεις του και τις απόψεις του και τα πιστεύω του και όσα αισθάνεται. Για μένα ήταν καινούριο αυτό, όμως με έκανε να το νιώσω ακόμα πιο μέσα μου, όχι να τον αγαπήσω περισσότερο, αλλά να τον αισθανθώ διαφορετικά. Αυτό που άλλαξε είναι ο τρόπος που με αντιλαμβάνεσαι. Ναι. Είχες μάθει να με αντιλαμβάνεσαι με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Αυτό λέω. Αυτό άλλαξε. Ναι, αυτό λέω. Ότι όλο αυτό που είδα μέσα από αυτά τα δύο βιβλία, γιατί τα διάβασα και τα δύο, και τον κατάλαβα. Τον κατάλαβα, γιατί δεν τον είχα καταλάβει καλά. Όμως μετά από αυτό είναι πολύτιμος. Είναι ένας πολύτιμος άνθρωπος. Να έχω διαβάσει δύο ποίηματα από την καινούργια συλλογή που δεν έχει εκδοθεί. Θα το δούμε και εκείνα. Λοιπόν, ο Γιώργος είναι ο αδερφός μου, τον αγαπάω, είναι πολύτιμος, είναι αξιόλογος, έχει κάνει πράγματα σε αυτή τη φάση της ζωής του που δεν τα κάνουμε όλοι. Γι' αυτό θεωρώ ότι το αξίζει ένα μεγάλο μπράβο και ένα μεγάλο χειροκρότημα. Νομίζω αξίζουν και στη Μελίνα πολλά χειροκροτήματα, γιατί για να τον καταλάβει περισσότερο ήθελε. Διαφορετικά θα τα διάβασες όπως τα διάβασα εγώ και δεν κατάλαβα τίποτα. Αρχικά, σ' αγαπάμε όλοι. Ναι, πρέπει όμως να θέλεις να μπορείς να δεις. Και εγώ, επειδή η ποίηση διάβασα με το βιβλίο του Γιώργου, όχι αυτό το πρώτο, αυτό είναι το δεύτερο, δεν θέλω να... Αν πω κάτι άλλο θα είναι υποκριτικό. Να μην πω άλλα. Μπήκα σε βάθος όμως και σήμερα που τα διάβασα 100 φορές για να μην κάνω λάθος φραστικό. Και αυτό εδώ πέρα με έχει αγγίξει λίγο περισσότερο. Και ναι, νομίζω ότι αυτό που είπε η Μελίνα αποτυπώνει την αλήθεια. Όταν θέλουμε κάποιον να τον γνωρίσουμε λίγο περισσότερο, είτε είναι αδερφός μας, πολύ περισσότερο. Έχω και εγώ εδώ την αδερφή μου, την υπεραγαπώ, αλλά υπάρχουν πράγματα μεταξύ μας που δεν... Και έρχεται στιγμή που μου λέει η αδερφή μου, ας πούμε, σε ξέρω 50 χρόνια και δεν ήξερα ότι σου αρέσει αυτό το τραγούδι, παράδειγμα. Λέω που είναι και η πραγματικότητα. Γιώργο. Ίσως γιατί δεν μπήκε σε διαδικασία να αναρωτηθεί ή να αναρωτηθούμε κάποια στιγμή ο ένας για τον άλλο τι είναι σημαντικό ο ένας για τον άλλο. Αυτό το οποίο υπάρχει και δεν υπάρχει στη ζωή μας είναι αυτό που δεν ξέρουμε. Πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία να το ανακαλύψουμε. Θα ανακαλύψουμε πράγματα που δεν ξέρουμε ότι υπάρχουν. Γιατί μας φθείρει η καθημερινότητα, ίσως. Ναι. Ίσως. Δεν εκτιμάμε το χρόνο. Το χρόνο. Και ο χρόνος περνάει με πράγματα που ίσως δεν θα έπρεπε. Δεν σπαταλιέται. Να περάσω στο επόμενο. Πέρασε ο καιρός. Η καλημέρα είναι αλλιώς. Ξεκινάει από το βράδυ, εκεί χαράζει το σημάδι. Δίνει δύναμη στη μέρα, χαρίζει χρώμα στον αέρα. Στη σιωπή προορισμό, στη ζωή λόγο καλό. Ευτυχία να γεννήσει, στον παράδεισο να ζήσει, εκεί που είναι τελικά του ανθρώπου η ματιά. Μάλλον ψάχνει τη ζωή, στις αγάπης στην ψυχή, στις ημέρας στα καρτέρια, έτσι πλάθεται η μέρα. Ίσως να την πω καλή, θα το ξέρω το πρωί, όταν γίνει παρελθόν, του ονείρου το παρόν. Αυτό με έχει αγγίξει πολύ περισσότερο από όλα και ίσως παίρνω και λίγο από το χρόνο των υπολείπων, γιατί θα πρέπει σε λίγο να φύγω λόγω έτσι μιας επαγγελματικής υποχρέωσης που δεν μπορώ δυστυχώς να αναβάλω. Επιφυλάσσομαι για την επόμενη φορά. Θα είμαι από την αρχή μέχρι το τέλος. Θα καθαρίσω και την αίθουσα. Λοιπόν, εδώ πέρα με έχει αγγίξει πολύ, γιατί κάθε μέρα όλοι μας κάνουμε τον απολογισμό μας. Κοιτάζω την Κετούλα, δεν ξέρω γιατί. Είναι πρώτη θέση, πρώτη σειρά. Κάνουμε τον απολογισμό της ημέρας. Όλοι μας, νομίζω, εκεί όταν κλείνουμε λίγο πριν κλείσουμε τα μάτια, ξεκινάει όντως η καλημέρα από το βράδυ. Και τα βλέπεις και με πιο καθαρό μυαλό. Παρότι είναι νύχτα, τα βλέπουμε με πιο καθαρό μυαλό. Ίσως επειδή τα όνειρα ζωντανεύουν με τα μάτια κλειστά. Ναι. Με τα μάτια της ψυχής. Γι' αυτό ξεκινάει η μέρα το βράδυ. Το βράδυ ξεκινάς, κάνεις όνειρα
για την επόμενη ημέρα. Άρα ξεκινάει η μέρα σου το βράδυ, το προηγούμενο. Το επόμενο, κάνω ζωή. Και πιστεύω ότι το παρελθόν μας ακολουθεί πάντα και παίρνουμε από οτιδήποτε αρνητικό πάντα κάτι θετικό. Νομίζω ότι στα 50 μου χρόνια, από κάθε τι πολύ αρνητικό που ήρθε στη ζωή μου, πήρα τα πιο θετικά εφόδια για το επόμενο βήμα. Γιώργο, μεγάλη μου τιμή και νομίζω ότι όντως τώρα, αναλύοντας έτσι και λίγο με τα βλέμματα εδώ των ανθρώπων που ήρθαμε έτσι να σε ακούσουμε, νομίζω ότι όντως κατάλαβα λίγο περισσότερα από ότι μπορεί να το διάβασα 15 φορές, αλλά τώρα νομίζω βάθαινα λίγο περισσότερο. Όταν μάθεις πώς τον τρόπο που αντιλαμβάνομαι την πραγματικότητα, θα καταλάβεις πολλά. Ναι, δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Ακόμα και για μένα είναι δύσκολο κάποια στιγμή να αντιληφθώ τι ορίζει η πραγματικότητά μου. Και για ανθρώπους που δεν διαβάζουν ποιήσεις είναι λίγο πιο δύσκολο. Δεν είναι ποίηματα. Είναι κατάθεση ψυχής. Είναι λογική. Όπως την αντιλαμβάνομαι εγώ. Μπορεί αυτό που αντιλαμβάνομαι να είναι λάθος, αλλά για μένα είναι σωστό. Το σωστό και το λάθος είναι το ίδιο πράγμα. Ανάλογα πώς το αντιλαμβάνεσαι. Και με τα δεδομένα που μας δίνει η ζωή. Ναι. Okay. Προχωράμε. Θεοπίστη. Θες να πεις κάτι, Γρηγόρη? Όχι, μ' αρέσει που γίνεται αυτό το διαδραστικό παιχνίδι. Εδώ είμαστε, όπως βλέπετε, ελεύθερα. Με το ειλικρινά όλο αυτό, το να πάρω το λόγο, ο Γιώργος είναι το φιλαράκι μου. Ενώθηκαν οι δρόμοι μας πριν 3-4 χρόνια. Βγήκαμε 3 φορές για καφέ. Δεν ταιριάζουμε σε τίποτα. Ναι. Με κανένα νομίζω. Ο Γιώργος είναι ένα πολύπλοκο μυαλό. Ένα πολύπλοκο μυαλό που θαυμάζεις. Δεν ταιριάζουμε, αλλά νομίζω ότι υπάρχει μεγάλη εκτίμηση, σεβασμός. Όλοι είμαστε διαφορετικοί, αλλά ο Γιώργος είναι μοναδικός. Ενώ δεν ταιριάζουμε και πάντα υπήρχε την παράθεση και μαλώναμε, γιατί ο καθένας έβλεπε, ο ένας έβλεπε από την Ανατολή και ο άλλος από τη Δύση, και όμως κάθε φορά ήταν δέλεαρτο να βρεθούμε με τον Γιώργο. Βασικά δεν μου αρέσει η ποίηση, δεν με αγγίζει, αλλά ακριβώς αυτά που γράφεις δεν είναι ποίηση. Όταν μου έστειλε τα πρώτα στο Messenger, στο FB και τα διάβασα, εντυπωσιάστηκα, αλλά αυτό δεν είναι ποίηση, είμαι εγώ. Και πού κατέληξα? Ότι τελικά έχουμε τους ίδιους σκοπούς, τα ίδια όνειρα. Ναι, πάμε από άλλους δρόμους. Δηλαδή το Γιώργο τον αγάπησα μέσα από τα γραπτά του και εκεί τον κατάλαβα. Κατά τα άλλα είμαστε εντελώς διαφορετικοί. Αρχικά όταν είδα την κάμερα και το κανάλι, είπα του Γιώργου, εσείς πείτε τα, εγώ θα κρυφτώ εδώ, έχει μία αγωνία το τραπέζι από κάτω, έτσι χωράω, οκ. Μου λέει δεν έχεις να πας πουθενά. Θα μου επιτρέψει? Είναι συγγραφέας. Τρομάρα μου. Έχει περάσει πάρα πολλά χρόνια στα Σανίδια, το θέατρο. Είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Ευχαριστώ. Γι' αυτό άλλωστε είναι και εδώ. Ευχαριστώ. Τον Γιώργο το γνώρισα... Πρέπει να κρατάω το μικρόφωνο, έχω δυνατή φωνή. Τον Γιώργο το γνώρισα από τις αναρτήσεις στο Facebook που ανοίγω που και που πριν από κάτι χρόνια. Επίτρεψέ μου 2 λεπτά, έτσι μια μικρή εισαγωγή. Από τις δημόσιες αναρτήσεις που έκανε. Δεν έγραφα πολλά, 2 σειρές απαντούσε και αυτό ήταν που, χωρίς να έχει δει ποτέ ο ένας τον άλλον, μιλούσαμε από εκεί με 2 σειρές ο καθένας και 2 σειρές λέγαμε τα πάντα. Βρεθήκαμε, ξαναβρεθήκαμε, δεν χρειάζεται να λέμε πολλά, λέμε λίγα και καταλαβαίνουμε 105 πράγματα από πίσω ο καθένας για τον άλλον. Έχουμε τις ίδιες σκέψεις, ακριβώς, και αντίθετα με εσάς. Η ψυχή μας είναι κολλημένη στα ίδια πράγματα. Όταν μου έστειλε μήνυμα και μου είπε θέλω να παρουσιάσεις με άλλες 2 κυρίες το βιβλίο, είπα μεγάλη μου τιμή, είμαι εδώ, δεν μπορώ να κρυφτώ, οπότε θα διαβάσω το πρώτο ποίημα, τέλος πάντων το πρώτο. Να κάνω μια ερώτηση, γιατί δεν έχεις τίτλους? Πειράζει που την... Είναι κωδική.
που θα το διαβάσει ξέρει πολύ καλά τι διαβάζει και δεν χρειάζεται να έχει τίτλο, γιατί ο τίτλος δεν το πει τίποτα. Ήταν μια απορία μου που εμφανίστηκε από την πρώτη στιγμή που πήρα το... Έχει τίτλο, το οποίο έχει να κάνει με το παρελθόν. Όλα τα υπόλοιπα ποίηματα, επειδή έχουν να κάνουν με το μέλλον, έχουν να κάνουν με τον άνθρωπο ο οποίος θα δημιουργηθεί και θα έχει να ακούσει κάτι από αυτά, αυτός ο άνθρωπος δεν θέλει τίτλους. Ήταν δική μου απορία αποκλειστικά. Κάνε τον πόνο άνθρωπο και πες τον απάνθρωπο. Πάτα στα βήματά του, άκου τα λογικά του. Είναι μοναχός από μικρός και ζει σαν κλέφτης διαρκώς. Όλοι τον βλέπουν και ρηγούν, ζουν μακριά του να σωθούν. Μάνα δεν είχε ο δύστιχος, είχε την τύχη του εμπρός, μα δεν την άγγιξε ποτέ, ποτέ δεν έκανε σε φταί. Έτσι πλανιέται στον αέρα, όπως το βράδυ την ημέρα. Πάντα θα ψάχνει αγκαλιά, να σταματήσει να πονά. Είναι ένα ποίημα που, συγγνώμη που συγκινούμε, ο Γιώργος ξέρει, που με εκφράζει απόλυτα. Αυτό. Τελείωσες? Εγώ ναι, θέλετε κάτι εδώ. Έχω και ακόμη ένα. Έχεις ακόμα ένα, ναι. Αυτό το ποίημα είναι λίγο ιδιαίτερο. Γιατί εκφράζει ψυχές που δεν μπορούν να εκφραστούν. Εκφράζει στιγμές που δεν υπήρξαν ποτέ. Είναι πολύ δύσκολο, ακόμα και για μένα, να το αντιμετωπίσω. Ποτέ δεν διαβάζω. Αυτά τα βιβλία που έχεις μπροστά σου δεν τα έχω διαβάσει ποτέ. Τα έγραψα, τα έστειλα στο Γιάννη και τα ξέχασα. Αυτό που ήταν να κάνω, το έκανα. Από εκεί και πέρα δεν θέλω να τα ξέρω. Γιατί πιο πολύ από σένα, αυτά που γράφω πονάνε εμένα. Και έχω ξεχωρίσει ακόμα ένα, το οποίο θα διαβάσω. Στη φυλακή μία ψυχή, πώς να τη λευτερώσω. Δρόμο καθάριο που θα βρω, αέρα να τη δώσω. Όνειρα να δει ξανά, να μην ξαναδακρύσει. Συγγνώμη που συγκινούμε. Απλά πάντα κάνω αυτό που αισθάνομαι γι' αυτό. Την ύπαρξη με λογισμό να λαχταρά να υμνήσει. Να αγαπήσει το πολύ, μα να αρκεστεί στο λίγο. Να παραβλέψει το παλιό, αυτό που έκανε κακό, σελίδα να γυρίσει. Διάβασέ το εσύ, σε παρακαλώ. Να το διαβάσω από την αρχή. Θέλεις να το ακούσεις όλο? Στη φυλακή μία ψυχή, πώς να τη λευτερώσω. Δρόμο καθάριο που θα βρω, αέρα να τη δώσω. Όνειρα να δει ξανά, να μην ξαναδακρύσει. Την ύπαρξη με λογισμό, να λαχταρά να υμνήσει. Να αγαπήσει το πολύ, μα να αρκεστεί στο λίγο. Να παραβλέψει το παλιό, αυτό που έκανε κακό. Σελίδα να γυρίσει, χωρίς πόνο, χωρίς δάκρυα, χωρίς μίση. Ξάφνου ιδέας προτροπή περνά από το μυαλό μου. Να κάνω δώρο στην ψυχή το δεύτερο εγώ μου. Αυτό που δεν την πλήγωσε με τις επιλογές του. Αυτό που θα το οδηγεί αιώνια στις χαρές του. Πρέπει να την εμπιστευτώ, πρέπει να την τιμήσω, γιατί την πλήγωσα πολύ. Τώρα θα αγαπήσω. Συγκινείσαι, γιατί δεν κάνεις αυτό που λέει το ποίημα. Είναι η αντίληψη που δημιουργεί η όραση, όχι σαν βλέμμα, όχι ως ματιά, ως μέσο επικοινωνίας. Λέει, λάτρεψα μία ματιά, σκοτάδι θαροθωρούσε. Δεν είχε κάτι να μου πει, μονάχη πολεμούσε.
Πόλεμο παντοτινό, στο χρόνο ξεχασμένο, δεν τον κήρυξε κανείς, στη μοίρα του δοσμένο. Να τον κερδίσεις δεν μπορείς, δεν θέλεις να τον χάσεις. Καρτερικά θα προσπαθείς μόνο να τον ξεχάσεις. Θα είναι εδώ παντοτινά. Δεν πολεμάει την ματιά, αντίπαλος η λογική, ματιά ψυχής μοναδική. Έτσι κοιτάζω την καρδιά, με μάτια που ψάχνουν στα τυφλά. Θα πιστεύω ό,τι βλέπει η ματιά, μόνο με μάτια δανεικά. Πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία να αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα όχι όπως την ορίζουμε εμείς. Εμείς ορίζουμε τη λογική και τη ζωή όπως την αντιλαμβανόμαστε εμείς. Όταν θα έχουμε κάποιον άνθρωπο απέναντί μας, θα πρέπει να δούμε τη ζωή όπως τη βλέπει ο ίδιος. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να καταλάβουμε και τον άλλον και να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Όλα τα ποίηματα της συλλογής είναι βαθιστόχαστα, όμως αυτό με τη ματιά και την σκέψη που θα σας διαβάσω τώρα ήταν αυτά που με κέρδισαν λίγο παραπάνω. Πέρασε μια σκέψη από μπροστά μου και γονάτισε. Έκλαψε, λύγησε, πόνεσε, δεν δάκρυσε. Έγινε άνεμος, ανάσα, στεναγμός. Έγινε μνήμη, δεν έγινε θυμός. Πήγε στα ξένα, δικά της να τα κάνει, να γίνει ψέμα, την αλήθεια να γλυκάνει. Ζωή να δώσει σε δανεικές στιγμές, να νιώσει κάτι από άλλες εποχές. Θα γυρίσει ξανά, σημά να γονατίσει, να λυγίσει, να πονέσει, να με πείσει ότι το δάκρυ που μου στέρισε παλιά έγινε όνειρο και πήγε μακριά. Πήγε να γίνει όψη σε ματιά, αλήθειας γνώση σε ψεύτικα μυαλά. Θα περιμένω ίσως κάποτε το δω. Ζούσε εδώ, μα δεν ήταν εδώ. Αυτό είναι ένα ποίημα με πολλές όψεις. Και δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Ο κάθε άνθρωπος κουμπώνει αυτά που ακούει σύμφωνα με την λογική και την αντίληψή του. Αν καταφέρει να πάρει κάτι παραπάνω, θα καταφέρει να πάει λίγο πιο μακριά. Αν δεν καταφέρει να πάρει τίποτα, θα γυρίσει στα παλιά. Αυτά. Ναι, τελειώσαμε. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Δεν θέλω να κουράσω. Για να είμαστε δίκαιοι τώρα πρέπει να διαβάσω κι εγώ δύο βήματα. Θέλετε? Βέβαια δεν μου το είπανε, δεν ψήνεστε, αλλά εντάξει, θέλετε να φύγετε τώρα, αλλά θα καθίσετε να με φάτε αφού το κάναμε έτσι, αστείευομαι. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ τώρα σήμερα αντιλαμβάνομαι ότι βρισκόμαστε σε μία σελίδα της δράμας, της σύγχρονης δράμας, μια πνευματική σελίδα, γιατί αυτό εδώ είναι ένα πνευματικό δημιούργημα, δεν είναι ένα οικοδόμημα, ας πούμε, που έχει κάποια αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά, είναι κάτι που έχει ψυχή. Και είτε θες είτε δεν θες, είναι ποίηματα και είσαι ποιητής, αφού εσύ τα έγραψες. Αυτό είναι de facto τώρα, δεν το διαπραγματευόμαστε, ό,τι και να λες εσύ. Συμφωνείτε? Άμα κάποιος διαφωνεί, να σηκώσει τώρα το χέρι του, ας πούμε. Εσύ μόνος σου είσαι, η πλειοψηφία κερδίζει, δημοκρατία έχουμε. Λοιπόν, παιδιά, έτσι, αυτό το είπε πολλές φορές. Μόνος του προδόθηκε. Καταλαβαίνω. Συμφωνώ αυτό που αισθάνεστε για αυτό το Λοιπόν, καταλαβαίνόμαστε, όλοι συμφωνούμε. Πιο πολύ από εσάς, να το ξέρετε. Και επίσης, όσο διαβάζανε τα κορίτσια και ο Γιώργος ανέλυε έτσι κάποιες σκέψεις, εμένα μέσα μου γεννήθηκαν και μουσικές. Γιατί κάθε τι που υπάρχει σε ένα χαρτί μπορεί και να μελοποιηθεί. Μην λοιπόν
εκπλαγείτε κάποια στιγμή αν ακούσετε από κάποιους ερμηνευτές, που μάλλον κάποιοι συνθέτες θα βρουν κάπου κάτι και θα τα μελοποιήσουν αυτά. Έτσι, να το ξέρεις αυτό, φίλε Γιώργο, ότι είναι ένα πολύ σοβαρό ενδεχόμενο να συμβεί. Τώρα, στο 33 θα πάω, και όχι το κελί, το 33 εδώ, που πραγματικά δείχνει για σένα, γιατί δέστε λίγο, τα διαβάσαμε, αλλά δεν είπαμε κι εμείς που τα διαβάσαμε, κάτι ενδεχομένως που πήραμε από αυτά. Εντάξει, δεν μπορούμε να τα διαβάσουμε όλα, αλλά ακούστε λίγο και εγώ θα σας πω τι μου βγάλε εμένα. Το 33. Συγγνώμη, Θεοδόση τι έκλαψε. Είπε τι πήρε. Εγώ δεν είπα τι πήρα. Α, πες το. Όχι, δεν θέλω να πω κάτι. Εγώ, όχι. Απλά τελείωσα. Εντάξει, το θέμα δεν είναι όμως τι παίρνεις εσύ που το διαβάζεις. Το μεγάλο θέμα για μένα στην τέχνη είναι ότι ο καθένας μπορεί να πάρει κάτι άλλο. Δηλαδή, μπορεί άλλος να συγκινηθεί, άλλος να θυμώσει, άλλος να νιώσει ότι δεν του αρέσει. Είναι δικαίωμα αυτό στην τέχνη και δεν χρειάζεται να μας αρέσουν και όλα. Εντάξει, δηλαδή, εγώ διάβασα τις ποιητικές συλλογές, κάποια ποίηματα με άγγιξαν, κάποια όχι τόσο. Αλλά είναι πάρα πολύ φυσικό όταν διαβάζεις 40 ποίηματα να μην αγγίζεσαι το ίδιο από όλα. Τα βρήκα πάρα πολύ εσωτερικά, κατάθεση ψυχής, και αποφάσισα, ας πούμε, να διαβάσω αυτά που αφορούν τη σκέψη και τη ματιά, γιατί είδα ότι σε απασχολεί ιδιαίτερα. Επειδή δεν ορίζει την πραγματικότητα, ούτε η σκέψη ούτε η ματιά. Έχουμε μάθει να υπάρχουμε και να αντιλαμβανόμαστε και να ζούμε με τα πράγματα όπως μας τα έχουν διδάξει από τη μέρα που γεννιόμαστε. Και δεν ψάχνουμε καθόλου το κάτι διαφορετικό. Αυτό το οποίο θα το αντιληφθούμε εμείς. Αυτό είναι που κάνει τα ποίηματά μου να υπάρχουν. Αντιλαμβάνομαι την αλήθεια με διαφορετικό τρόπο. Μπορεί να είναι και ψέμα. Αντιλαμβάνομαι το ψέμα ως αλήθεια. Αυτή είναι η λογική μου. Έτσι αντιλαμβάνομαι την πραγματικότητα και αυτό καταθέτω. Ναι. Έλα. Όχι, είναι αυτά που διάβασα, τα βιώνω. Είναι ζωή μου, οπότε γι' αυτό και ούτως ή άλλως συγκινήθηκα. Όχι, το ζω αυτό, το βιώνω, δεν το συζητώ, οπότε... Σήμερα αναρωτιόμουν την ώρα που καθάριζα τον κήπο στα παρτέρια και αναρωτιέμαι κάθε μέρα. Η ζωή είναι δίκαιη. Είναι μια ερώτηση που θέλω να σου κάνω από καιρό, αλλά την ξεχνάω πάντα. Τώρα, ευκαιρία. 100%. 100%. Και μπορώ να το αποδείξω σε 5 λεπτά. Έλα. Ναι. Θες το μικρόφωνο? Θα πρέπει να σε βλέπει η κάμερα, σε πιάνει η κάμερα. Δεν κάνει κρίση, ούτως ή άλλως, ακούγεστε πολύ καλά. Θα παίξουμε. Τι θέλεις να κάνω? Τρίλιζα. Σως. Εγώ είμαι η ζωή, Ζωές. εσύ είσαι η θεοπίστη. Εγώ είμαι θάνατος. Όχι, εδώ δεν φαίνεται. Εδώ πάνω. Εγώ είμαι η ζωή, εσύ η θεοπίστη. Παίξε. Και. Παίξε. Χ και ο. Χ και ο. Ναι. Οκ. Τι έβαλες δύο? Ναι, είσαι σαβολιάρης. Ζωή δεν είμαι. Περίμενε. Ξαναπαίξουμε. Θέλεις? Εσύ είστε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Μας κυνηγάει κανείς. Παίξε. Εγώ είμαι η ζωή. Ναι, όχι, εγώ είμαι η ζωή. Α, εγώ είμαι ο θάνατος. Θάνατος με τι άλλο. Εσύ είσαι θεοπίστη. Εγώ είμαι ο θάνατος, καλέ. Καλό, ξέρεις εσύ. Το συμπέρασμα ποιο είναι? Η ζωή παίζει με όλους σε ίσους όρους. Οι άνθρωποι κάνουν τη διαφορά. Όταν θα έχεις απέναντί σου έναν άνθρωπο, θα έχεις απέναντί σου τη ζωή. Και θα έχει να διαλέξει. Κάτσε λίγο να παίξω λίγο.
βάλε. Εσύ είσαι ο Ζωή, εγώ είμαι ο Γρηγόρης. Βάλε το. Όχι, ρε. Εντάξει, με το πρώτο. Μαθαίνουμε. Καλοί μαθητές είπε να είμαστε. Έτσι δεν είναι. Έλα, ρε. Ξέρεις τι παίζει ρόλο, η πρώτη κίνηση ποιος κάνει. Ζωή, παραδέχεσαι. Αυτό πρέπει να κάνουμε όταν έχουμε... Αυτό ακριβώς είναι το νόημα. Να αντιμετωπίζουμε τον κάθε άνθρωπο με τέτοια δεδομένα. Δηλαδή, όταν έχεις έναν άνθρωπο απέναντί σου, θα ορίσει ή το παιχνίδι ή τους κανόνες. Αν ορίσει ο ένας το παιχνίδι και ο άλλος τους κανόνες, το παιχνίδι είναι δίκαιο. Αν ο ίδιος ορίσει θεοπίστη και τους κανόνες και τη ζωή, έχασες. Αυτό δεν είναι εγώ. Δεν κατάλαβα τι πολιτική. Στην εξήγησω άλλη φορά. Θέλεις ιδιαίτερα. Λοιπόν, να πω κι εγώ λοιπόν, από το όνειρον απόνερα, δέστε λίγο, όνειρα, απόνερα. Τα όνειρα, έτσι, μπορεί να έχουν διτή σημασία, έτσι, όνειρα, κάνουμε όνειρα και φέρνουμε στο μυαλό μας κάτι ευχάριστο. Πολλές φορές όμως τα όνειρα είναι και εφιάλτες. Τα απόνερα μπορεί να είναι και στα δύο. Και στα καλά όνειρα και στους εφιάλτες. Εξαρτάται και με αυτό τώρα που έκανε στο παιχνίδι εκεί και μας άρεσε πολύ, οφείλουμε να ομολογήσουμε, και ήταν διδακτικό, πώς θα τα πάρουμε κι εμείς και πώς θα το γυρίσουμε αυτό το παιχνίδι. Γιατί εσύ το γύρισες αυτό το παιχνίδι, έτσι, ναι. Το έχω καταλάβει. Αλλάζει κάθε μέρα η ζωή. Η φύση σε αυτό πρωτοστατεί. Μεταμορφώνεται. Γεννιέται, ξαναζεί. Νοχελικά αλλάζει προσωπείο. Με ευωδιές γεμίζει το τοπίο. Άνοιξη ξημερώνει και τη γη μεταμορφώνει. Σε παράδεισο γεμάτο ευκαιρίες, όμορφες συγκυρίες. Ξεχνά του χειμώνα την οσμή, τα βάσανα που η περπατησιά του προκαλεί, γαληνεύει τον αέρα με ένα χάδι, όπως η αυγή όταν λούζει το σκοτάδι. Ετοιμάζεται η γη για κάτι νέο, τόσο παλιό που είναι σχεδόν μοναδικό. Να ξανακάνει το άσχημο ωραίο και την ελπίδα να την κάνει οδηγό. Φίλε, θα το κάνουμε σημαία αυτό, το 33, το κελί 33. Και εδώ δέστε τώρα, λέει οφθαλμόν ακούσματα. Πιάνει δύο αισθήσεις, την όραση και την ακοή, με τον τίτλο, που είναι πολύ σημαντικές για τη ζωή μας και οι δύο. Εντάξει, και άλλες, κάθε αίσθηση είναι σημαντική. Αλλά και αυτές οι δύο, φανταστείτε, ας πούμε, κάποιον που δεν βλέπει, δεν ακούει, είναι λίγο πιο δύσκολο, ας πούμε, από το αν με την αφή έχουμε πρόβλημα ή με τη γεύση. Όλες αυτές. Αλλά θεωρώ ότι εδώ, δεν ξέρω αν το ήθελες ή όχι, πιάνεις όμως δύο πολύ σημαντικές αισθήσεις. Δηλαδή, την όραση, όπως είπαμε, και την ακοή. Και αυτό που θα σας διαβάσω έχει σχέση με τον τόπο καταγωγής σου, με την πατρίδα μας, τη Δράμα. Που ο τόπος για τον καθέναν μας είναι η περηφάνεια μας, είναι ο καημός μας πολλές φορές, αν είμαστε μακριά. Είναι, πείτε, ναι, ο πλούτος μας, ναι, πολλά μπορούμε να πούμε. Και ο Γιώργος εδώ με έναν πολύ, έτσι πιστεύω, όμορφο τρόπο, απλό αλλά μεγαλοπρεπή, λέει για την πατρίδα μας τη Δράμα, ακούστε τι. Έκανα και με κατέληξε χωρίς να το θέλω. Παρέα με ποιητές κάνεις. Λέει, σύννεφα μικρά στον ουρανό, της Δράμας όνειρο παλιό, βροχή το λένε. Είναι και επίκαιρο τώρα κάθε μέρα που βρέχει. Είναι και είσαι και μπροστά από την εποχή. Ποτίζει κάθε της γενιά με της φύσης ξενιασιά. Ψυχή το λένε. Σήμαντρα μοναδικά στις γωνιάς μας τα αυτιά. Ζωή το λένε. Αυτή είναι η πατρίδα μου, στολίδι στην πηξίδα μου. Κάνει μοναδικά τα λίγα, τα μικρά. Φίλε, αυτό γίνεται ύμνος για τη Δράμα.
Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Μπορεί να μελοποιηθεί, έτσι. Άνετα. Άνετα. Εγώ θέλω. Εντάξει, αν θέλει να γίνει κάποιος διάλογος, εννοείται ο Γιώργος σε σένα, Νίκη. Ναι. Όποιος θέλει ό,τι θέλει. Απλά ότι επειδή στο πλαίσιο της δραμηνογνωσίας η παρουσίαση των ποιητικών συλλογών του φίλου μας του Γιώργου, του Λαμπριανίδη, έξω αν είδατε υπάρχουν κάποιες φιάλες εκλεκτών δραμηνών κρασιών, που γι' αυτό γίνεται και αυτή η εκδήλωση, για να προβάλλουμε το τοπικό μας προϊόν. Και αν μου επιτρέπετε εδώ να πω ότι έχουμε βάλει έναν στόχο να καταστήσουμε τη Δράμα πρωτεύουσα του ηνικού τουρισμού. Κάποιοι μπορεί να το κοροϊδεύουν αυτό, ακόμα και οι ίδιοι εινοπαραγωγοί, όταν τους το είπα πέρυσι μετά την περσινή δραμηνογνωσία, παρέτηση, αλλά πρέπει να την πούμε, γιατί είναι στο πλαίσιο της δραμηνογνωσίας η παρουσίαση. Λένε πού να φτάσουμε στη Σαντορίνη και την Εμέα. Είπανε κάποιοι ονομαστεί, ας πούμε, εδώ πέρα, κρασάδες, να το πω έτσι. Και φώναξα τον σερβιτόρο που ερχόταν για την παραγγελία και ήταν και φίλος του είπα, έλα εδώ ρε Δημήτρη. Λέω, πες μου, λέω, Σαντορίνη, τι σου έρχεται στο μυαλό? Λέει, Βασίλεμα. Νεμαία, το λιοντάρι και τα λοιπά. Δράμα, τα καλύτερα κρασιά έχουμε, λέει. Αυτό το γκάλωπ εγώ το έκανα σε πάρα πολλούς φίλους και γνωστούς, εντός και εκτός Δράμας. Και πραγματικά 8 στους 10 λένε ότι εκεί έχετε καλά κρασιά, τα καλύτερα κρασιά, εδώ να τ' άλλο. Δηλαδή η Δράμα παίζει πάρα πολύ με αυτό το κομμάτι και μπορεί πραγματικά, αν το δουλέψουμε σωστά, να γίνει η Δράμα πρωτεύουσα του ηνικού τουρισμού, τον Μπορντό ενδεχομένως της Ελλάδος ή και των Βαλκανίων, θα δούμε. Στοχό προς... Ναι, ανεξάρτητα από αυτό. Μιλάμε για το συγκεκριμένο, ας πούμε, τώρα θέμα. Και φέτος δείξαμε και μια εξωστρέφεια, ανοίξαμε τα φτερά μας, βγήκαμε και εκτός τυχών Δράμας και εκτός τυχών Ελλάδος. Πήγαμε στην Κύπρο σε μια σπουδαία διεθνή έκθεση τουρισμού που παρουσιάσαμε την δραμηνογνωσία. Κάναμε μια συνέντευξη τύπου στην Αθήνα που ανταποκρίθηκαν περίπου 25 εκπρόσωποι των μέσων ενημέρωσης και ακούστηκε και γράφτηκε και έπαιξε πολύ. Και τώρα που ξεκινήσαμε, και εσείς να τη στηρίξετε όσο μπορείτε, γιατί αξίζει τον κόπο να στηρίζουμε εδώ τις δικές μας δυνάμεις και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, και αυτές είναι δικές μας δυνάμεις εδώ και γι' αυτό ήθελα να τις στηρίξουμε, γιατί δεν είναι μόνο κάτι προσωπικό, είναι κυρίως, αλλά οι πνευματικές δυνάμεις του τόπου που εσύ, και βλέπω εδώ και πολλά από τα παιδιά που ανεβάσατε την όμορφη παράσταση και ό,τι άλλο ετοιμάζετε, θέλουμε τέτοιες πνευματικές αντιστάσεις και πρέπει να τις ενισχύουμε. Γι' αυτό ήταν δηλαδή πολύ στοχευμένη, εκτός από το συναισθηματικό δέσιμο που ένιωσα έτσι με έναν παλιό συμμαθητή και ήθελα να το κάνουμε αυτό, γιατί όταν σου είπα για τον καφέ δεν ήξερα ότι είχες αυτά. Ήταν έτσι για να βρεθούμε να θυμηθούμε τα παλιά. Μετά όμως όταν μου το έφερες και τα διάβασα και σε ξαναπήρα, είπα ότι πρέπει αυτό, ανεξάρτητα από το αν εσύ είπες ότι δεν σε ενδιαφέρει δημοσιότητα, δεν έχει σχέση με δημοσιότητα. Αν έτσι και το θέατρο να το παίζετε μόνοι σας, να μην έρχεται κόσμος να το βλέπει. Είναι, όχι. είναι για τις κοινωνίες καλό, είναι για τους ανθρώπους καλό, είναι για τους τόπους καλό αυτό. Και αυτό είναι κάτι καλό για τον τόπο, Γιώργο. Και πάλι κλείνω εγώ και δεν θα πω άλλα λόγια. Σου αξίζει πολλά. Εγώ, πριν μιλήσει ο Γιώργος, θα ήθελα να του αφιερώσω κάτι αυτό που κάνει, γιατί πραγματικά κάνει ένα πολύ μεγάλο έργο, το οποίο στοχεύει σε κάτι που το έχουμε όλοι ανάγκη. Είναι λίγο χαμηλή αυτή η καρέκλα. Θα σου φέρω μάλλον. Σε χαρώ να σου.
Μετά από αυτό, γιατί πραγματικά όλο αυτό γίνεται για να σώσουμε την ψυχή μας, γιατί μόνο αν θα σώσουμε την ψυχή μας μπορούμε να νιώθουμε καλύτερα, γι' αυτό. Άλλη φορά θα το οργανώσουμε αλλιώς, να μην διαβάσω, να παίζω μόνο. Και τα δυο τα κάνεις, και τα δυο. Δεν μπορώ από εδώ να σηκώνω. Μπορείς. Σε βάλουμε εκεί, θα έχεις εκεί πέρα ένα τέτοιο. Ερωτήσεις εδώ στον ποιητή μας. Δέχομαι ερωτήσεις. Αν δεν υπάρχει ερώτηση, θα σας κάνω εγώ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, υπάρχει ένα πλεονέκτημα, επειδή κάναμε μια κουβέντα με την Θεοπίστη, με τη ζωή. Υπάρχει μια λεπτομέρεια που δεν την έχουμε αντιληφθεί. Η ζωή μας έχει ανάγκη, δεν την έχουμε ανάγκη. Γιατί ο χρόνος μας φθείρει, μας τελειώνει. Αντίθετα, εμείς μπορούμε να κάνουμε τη ζωή πιο όμορφη με ό,τι κάνουμε και ό,τι δεν κάνουμε. Όταν μας έχει ανάγκη η ζωή, πιστέψτε με, θα μας προσέχει η ζωή. Αυτό. Με αυτό τελειώνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μόνο, εσείς ξέρετε. Εμείς που έχουμε το πλεονέκτημα. Ωραία, και πάλι ευχαριστούμε πάρα πολύ.